Τραβάς τώρα εσύ. Έχει τη μαράκια για κουβάλι. Λέγεσαι. Έχει τη μαράκια για κουβάλι, μα λέω. Θες να έρθεις λίγο να σου πω κάτι? Άνθρωπος αυτός. Και την μιλάω τη φέρνει στο κεφάλι. Δεν πάει, δεν πάει. Είσαι, τι να σου πω. Απαές! Την έφαγε πολύ! Την έφαγε! Αλέξη, τους έξερε μπήκα, δεν σε πάει στην Σαμαρία μέσα. Τέτοιο team. Είναι δική αφιέρωση. Νίκο, τι έγινε? Παλιωτόμαρο! Έχει αφήσει μία τώρα. Τι φάμε και εσύ πάμε. Πάλι δεν έκανα. Αυτός είπα δεν μπορείς πάλι να πάμε. Κατά λάθος σου. Ναι, με μαγνήτη.